Μισή ώρα μετά, η Αντιγόνη πηγαίνει στην πιάτσα για να παραλάβει το ταξί και να ξεκινήσει τη βάρδιά της. Το επαγγελματικό όχημα το μοιράζεται με τον 27χρονο Γρηγόρη που τον είχε προσλάβει ο πατέρας της όσο ζούσε. Τι έγινε, πώς πάει? Τι γίνει μωρέ, μέτριαση. Καλά, όπως το περίμενα. Ήρθε ο τύπος στο σπίτι μέσα στη γλύκα. Σιγά ρε φίλε, χαλάρωσε. Η Αντιγόνη μου λέει τα πάντα. Δούλευα 5 χρόνια με τον πατέρα της και τώρα δουλεύουμε μαζί. Τα πηγαίνουμε πολύ καλά και συμπαθώ πάρα πολύ. Εντάξει, να λέμε και την αλήθεια, κάτι παραπάνω από συμπάθεια. Αλλά είναι πολύ κολλημένη με τον πατέρα της και δεν λέει να πάει παρακάτω. Το τζίγκλες και εσύ δηλαδή, Ρε εσύ πας καλά, μου σπάσε τα νεύρα. Σου λέω ήρθε στο σπίτι με το υφάκι του οσίου. Αντιγόνη, μήπως είσαι και εσύ υπεργολική? Μπορεί πραγματικά άνθρωπος να μην είναι τόσο κακός. Γρηγόρη, εμένα δεν μου γεμίζει το μάτι. Αλλά και κακός να μην είναι, τι τον φέρνει στο σπίτι για δείπνα? Μήπως πρόκειται να τον παντρευτεί? Ξέρεις, μπορεί να γίνει κάτι. Τώρα αρχίζει και εσύ τις βλακίες μου φαίνεται, έτσι. Κάτσε ρε Αντιγόνη, νέα γυναίκα είναι η μάνα σου. Δεν έχει το δικαίωμα να φτιάξει τη ζωή της. Γιατί δηλαδή? Εσύ το λες αυτό ρε Γρηγόρη. Ο πατέρας μου σε είχε σαν παιδί του. Και πού κολλάει τώρα αυτό? Κολλάει Γρηγόρη, γιατί αυτό το πράγμα που γίνεται δεν θα του άρεσε. Γι' αυτό δεν αρέσει και σε μένα. Και άρα δεν θα έπρεπε να αρέσει ούτε και σε σένα. Αντιγόνη, δεν θα καλά πράγματα μου φαίνεται. Ο Λάζαρος δεν θα είχε κανένα πρόβλημα. Τα είχαμε συζητήσει αυτά. Ξέρεις τι θέλω πάνω απ' όλα? Να είστε καλά εσείς. Και αν τώρα η μητέρα σου είναι καλά, αυτό είναι καλό. Τι άλλο θες? Πώς μπορεί να είναι καλά ρε Γρηγόρη, πώς μπορεί να είναι καλά? Εμένα αυτό είναι που μου τη βιδώνει. Ναι, ήρθε η ώρα της. Ας τη γυναίκα να ζήσει λίγο, ζήσει και εσύ. Ξεκόλα. Ωραία Γρηγόρη, έλα να πάμε στο σπίτι. Μου τη δίνει όταν έχει δίκιο ο Γρηγόρης. Και έχει και συχνά, κατάλαβες. Εντάξει, και εγώ πρέπει να χαλαρώσω λίγο με το θέμα της μάνας μου. Αλλά αυτός ο Περικλής μου έχει κάτι στραβά από την αρχή. Και εγώ δεν κάνω ποτέ λάθος με τους ανθρώπους. Η Αντιγόνη δεν πιστεύει ότι ο Περικλής είναι σε διάσταση. Και όταν φτάνει στην πιάτσα για την αλλαγή της βάρδιας, φαίνεται ακόμα προβληματισμένη από τις επιλογές της μητέρας της. Βρε. Τι μου τρώνε αυτά? Άσε με Γρηγόρη, γιατί είμαι έτοιμη να σκάσω. Το βλέπω. Τι έγινε πάλι? Γρηγόρη, δεν είμαι εγώ η παράλογη. Ο τύπος είναι παντρεμένος, σου λέω. Ναι, το είπαμε αυτό. Διαζύγιο από τη γυναίκα του δεν παίρνει. Τραβάει τη μάνα μου στο εξοχικό της πρώην του. Δεν βγάζει τη φωνή της από τον τηλεφωνητή και όλα αυτά φυσικά τα κρύβει από τη μάνα μου. Και εκείνη συνεχίζει να βγαίνει μαζί του. Αντιγονή, μεγάλη γυναίκα είναι η μάνα σου. Θα της κάνει κακό αυτός ο άνθρωπος, το καταλαβαίνεις? Απλά δυσκολεύεσαι, θα σου πω εγώ. Στο τη μητέρα σου θέλει να ξαναφτιάξει τη ζωή της με κάποιον άλλον. Γρηγόρη, δεν είμαι καμιά τρελή κολλημένη. Δεν έχει να κάνει αυτό το πράγμα με τον πατέρα μου. Και στην τελική, αν δεν μπορεί η ίδια να προστατέψει τον εαυτό της, θα το κάνω εγώ για Ωραία, λοιπόν, πες μου, και τι θα κάνεις? Δεν ξέρω, θα ψάξω να τη βρω. Πώς, πού, τι θα κάνεις? Δεν είναι δύσκολο, ρε Γρηγόρη, θα ψάξω να τη βρω. Θα με βοηθήσεις όμως κι εσύ? Εγώ πώς? Θα ψάξουμε μαζί και θα τη βρούμε, θα τα καταφέρουμε. Αυτή η ιστορία της έχει γίνει αιμονή. Δεν μιλάει για τίποτε άλλο. Δεν ζει, ρε παιδί μου. Απλά της έχουν μπει κάποιες ιδέες στο μυαλό. Γι' αυτό κι εγώ δέχτηκα να τη βοηθήσω. Μήπως και καταφέρει και ξεκολλήσει και πάει λίγο παρακάτω. Η Αντιγόνη αδυνατεί να δεχτεί την απόφαση της μητέρας της να φιλοξενήσουν στο σπίτι του τον Περικλή. Έτσι, καταφεύγει για άλλη μια φορά στη συντροφιά του Γρηγόρη. Και ούτε καν να ρωτήσεις τη γνώμη μου. Λες και εγώ δεν έχω άποψη για το θέμα. Σιγά το πράγμα, αφού είναι για λίγο. Τι σιγά το πράγμα, ρε Γρηγόρη? Να τον έχω να κυκλοφορεί με τα σόβρακα μες στο σπίτι μου? Αντιγονή, να σου πω κάτι. Μπορεί να κοιμάται και να τρώει, μετά θα πάει για δουλειά και εσύ μπορεί να μην το πετύχεις καν. Και θα κοιμάται στο κρεβάτι του πατέρα μου, ρε, εσύ είσαι σοβαρός? Χαλάρωσε, είσαι υπερβολική. Άρε Γρηγόρη, δεν με καταλαβαίνεις ούτε εσύ. Μόνο ο πατέρας μου με καταλάβαινε εμένα. Αν ήταν εκείνος εδώ. Να σου πω κάτι. Ο άνθρωπος είναι μια χαρά. Αλλά... Το είδες και μόνη σου. Πρέπει να έχεις εμπιστοσύνη στη μητέρα σου. Η μητέρα σου προσπαθεί να ξαναφτιάξει τη ζωή της, να πάει παρακάτω. Γιατί δεν κάνεις το ίδιο κι εσύ? Δεν κουράστηκες? Κουράστηκα. Να σου πω την αλήθεια, κουράστηκα. Πάντα μου κάνει καλό να μιλάω με τον Γρηγόρη. Μου βγάζει την αλήθεια αυτός ο άνθρωπος. Δεν αντέχω άλλο, κουράστηκα. Δεν μπορώ να είμαι χωμένη στη μαυρίλα. Και τη μάνα μου αγαπάω, δεν αγαπάω. Δεν αγαπούσα μόνο τον πατέρα μου. Θέλω να της έχω εμπιστοσύνη. Ας κάνει ό,τι θέλει. Η Αντιγόνη δεν γνωρίζει τις προθέσεις της μητέρας της και 2 μέρες αργότερα αποφασίζει να ενδώσει στην πολιορκία του Γρηγόρη και να βγουν οι δυο τους για ένα ρομαντικό ραντεβού. Εσύ πιες πιο πολύ από μένα πάλι. Τότε πρέπει να οδηγήσεις εσύ μάλλον. Αντιγονή, είμαστε με τα πόδια. Τότε πάλι πρέπει να οδηγήσεις εσύ. Άντε λοιπόν, οδήγα. Είμαι ερωτευμένος με την Αντιγονή. Πολύ καιρό. Απλά θα τολμούσα να το πω. Αυτή η ιστορία με τον Περικλή μας έφερε πιο κοντά, μας έδεσε.
Η Αντιγόνη έχει αρχίσει και βγαίνει σιγά σιγά από το πένθος της. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος για αυτήν την αλλαγή. Η Αντιγόνη αποφασίζει να περάσει το βράδυ στο σπίτι του Γρηγόρη. Την ίδια ώρα η Αντιγόνη είναι ακόμα στο σπίτι του Γρηγόρη και δεν έχει πληροφορηθεί για την επίσκεψη του αδερφού της. Ναι. Έλα μικρό, τι έγινε? Πού είσαι? Α, ωραία. Έλα, έρχομαι σπίτι. Τι? Καλά σοβαρά μιλάς? Καλά μιλάμε τη μάνα μας, Μάρια, σταμάτα, δεν ξέρεις εσύ. Τι έγινε? Γύρισε ο Μάριος. Ωραία, και έτσι αντιστοιχείς. Έπιασε τον Περικλή με τη μάνα μου στο κρεβάτι. Και? Δηλαδή περιμένουνε να φύγω από το σπίτι για να κοιμηθούνε μαζί. Τους είδε και ο Μάριος τώρα, τι θα πει το παιδί? Καλά μιλάμε, αυτή η μάνα μου τα έχει χάσει, αλλά και ο Περικλής έχει πάρει πάρα πολύ αέρα. Αμέσως μετά τον καυγά με τη μητέρα της, η Αντιγόνη ειδοποιεί τον Γρηγόρη να τη συναντήσει στην πιάτσα. Η νεαρή γυναίκα έχει για άλλη μια φορά ανάγκη τη στήριξη του φίλου της. Γρηγόρη, δεν αντέχω άλλο αυτή την κατάσταση στο σπίτι, θέλω να φύγω. Τι είναι? Τσακωθήκαμε. Τσακώθηκα και με τη μάνα μου. Όλο μου την παίρνει ρε εσύ αυτός. Με ενοχλεί συνέχεια. Τι είναι, γιατί? Δεν είμαι τρελή ρε εσύ εγώ. Θέλω να το ξέρεις. Σε πιστεύω, ρέμισε. Θέλω να μείνω μαζί σου. Αλήθεια? Αλήθεια, δεν θα κάτσω πολύ, δεν θα σε ενοχλήσω μέχρι να φύγει αυτός τουλάχιστον. Χαρά μου θα είναι, εγώ θέλω να σου το πω. Ούτως ή άλλως θέλω να σου το πω. Παρότι χαίρομαι ότι θα έρθει να μείνει μαζί μου η Αντιγόνη, στεναχωρήθηκα με αυτά που μου είπε. Όταν μου είπε πραγματικά τι έγινε, δεν ήξερα πώς να αντιδράσω. Δεν ξέρω εγώ στη θέση της τι θα έκανα. Αλλά χαίρομαι ότι θα μείναμε επιτέλους μαζί. Είναι χοντρό. Εμένα μου λες? Να σου πω, στο Μάριο το πες. Όχι, με όλα αυτά που έγιναν δεν πρόλαβα σήμερα. Να τον πεις, αδερφός σου είναι. Πρέπει να ξέρει τι γίνεται στο σπίτι. Σε αυτή τη φάση πάλι καλά που είναι δίπλα μου και ο Γρηγόρης. Δεν ξέρω τι θα έκανα χωρίς αυτόν. Άλλους φίλους δεν έχω και μόνο σε αυτόν έχω εμπιστοσύνη. Και μάλλον έχει δίκιο, πρέπει να μιλήσω στο Μάριο. Τις επόμενες 2 μέρες, ο Μάριος παρακολουθεί διακριτικά τις κινήσεις του Περικλή με τη βοήθεια του Γρηγόρη, χωρίς να ανακαλύψει κάτι ύποπτο. Την τρίτη μέρα όμως, οι υποψίες τους αναζωπυρώνονται. Αυτός δεν είναι? Όλες αυτές τις μέρες τον έχω τσεκάρει και είναι σπίτι δουλειά, δουλειά σπίτι. Σήμερα όμως έκλεισε ραντεβού μεταξύ απογευματιάτικα και δεν είπε που θα πάει. Οπότε κάλεσε τον Γρηγόρη και θα δούμε. Ρε, αυτό είναι το σακάκι του πατέρα μου. Για πάμε να δούμε. Λίγα λεπτά αργότερα, η παρακολούθηση του Περικλή οδηγεί το Μάριο και τον Γρηγόρη στο νεκροταφείο που είχε κυδευτεί ο πατέρας του 18χρονου. Στον ίδιο χώρο που ο 46χρονος γνώρισε και την ελευθερία. Πήγε μέσα. Από ό,τι βλέπω, ναι. Τι ήρθε να κάνει τώρα εδώ? Από όσο ξέρω έχει τη μάνα του εδώ. Να έρθω. Μπα, μια ματιά θα ρίξω και φύγαμε. Άλλη τζίφωση παρακολούθηση. Μάλλον ήρθα να δει τη μάνα του. Πολύ σύντομα, έναν απάντεχο τηλεφώνημα του Μάριο από το νεκροταφείο θα αναστατώσει την Αντιγόνη με απροσδόκητα νέα. Ποιος είναι? Ο Μάριος. Τι συμβαίνει? Πρέπει να βιαστούμε, μαμά, πρέπει να φύγουμε. Για πού? Για το νεκροταφείο. Γιατί, παιδί μου, έγινε τίποτα? Όχι, μην ανησυχείς. Απλώς είδα εκεί τον Περικλή. Έλα, μαμά, πρέπει να βιαστούμε. Έρχεται ο Γρηγόρης. Πάμε, θα μας περιμένει κάτω. Έλα εδώ, τι να βιαστούμε? Έλα, ρε, μαμά, θα μας περιμένει ο άνθρωπος. Πού πας? Ο Μάριος ήταν πολύ αναστατωμένος στο τηλέφωνο. Μου είπε ότι είδε κάτι πολύ περίεργο. Δεν μου είπε όμως ακριβώς τι. Το μόνο που μου είπε είναι να βιαστούμε να πάμε στο νεκροταφείο. Ούτε που μου πήγε το μυαλό. Μισή ώρα αργότερα, ο Γρηγόρης συνοδεύει την Ελευθερία και την Αντιγόνη στο νεκροταφείο που τους περιμένει ο Μάριος, αλλά και μία απροσδόκητη αποκάλυψη. Παιδί μου, Μαρία, τι συμβαίνει? Δεν ξέρω, ο Περικλής είναι μέσα. Πρέπει να το δείτε, ελάτε. Όσο πλησιάζαμε, καταλάβαινα πως κατευθυνόμασταν προς τον τάφο του Λάζαρου. Ο Περικλής ήταν εκεί και... Ήταν πάρα πολύ παράξενο όλο αυτό. Τρομακτικό σχεδόν. Περικλή. Περικλή, τι κάνεις εδώ? Τι κάνεις εδώ, Περικλή? Αυτός είναι ο τάφος του άντρα μου, Περικλή. Τι θέλεις εδώ? Τι συμβαίνει, τι έπαθες, Περικλή? Τι έπαθες? Εγώ τον σκότωσα. Όλα τα περίμενα, αλλά όχι κι αυτό. Έβλεπα τι γινόταν γύρω μου και δεν ήξερα πώς να αντιδράσω. Δεν ήξερα τι να κάνω εκείνη την ώρα. Τι έκανες, ρε? Τον πατέρα μου! Γιατί, ρε, γιατί τον άφησες? Ο Περικλής.
Κοιμόμουν με αυτόν τον άνθρωπο. Ένιωθα ευθεία για τον εαυτό μου. Ακόμα νιώθω. Έπρεπε να ακούσω τα παιδιά μου. Τον Μάριο τρομάξαμε να τον ηρεμήσουμε. Δεν τον έχω ξαναδεί ποτέ έτσι. Ευτυχώς που υπήρχε ο Γρηγόρης που ήταν πιο ψύχρεμος και έτσι κατάφερε να μας οργανώσει για να τον παραδώσουμε στην αστυνομία. Μία ώρα αργότερα, και αφού ο Μάριος μετέφερε τη μητέρα του στο σπίτι, οι Αντιγόνη με τον Γρηγόρη συνοδεύουν τον Περικλή στο πλησιέστερο αστυνομικό τμήμα, ώστε ο 46χρονος να παραδοθεί στις αρχές για την πράξη του. Αντιγόνη, συγγνώμη. Μη μου μιλάς. Μπορείς να πεις την ελευθερία? Όχι, δεν μπορώ να της πω τίποτα. Τράβα να τελειώνουμε. Τρακάραμε με τα αυτοκίνητά μας. Τον άφησα εκεί ανέστητο τον άνθρωπο και σηκώθηκα και έφυγα. Γιατί φοβήθηκα, λέει. Κατέστρεψα την οικογένειά μου με αυτό που έκανα. Χώρισα με τη γυναίκα μου. Δεν άφησα τίποτα όρθιο. Ο Περικλής, μετά την οικειοθελή παράδοσή του στις αρχές, οδηγείται στον ανακριτή και στη συνέχεια στη δικαιοσύνη. 3 μήνες αργότερα, η οικογένεια Γιωτάκου προσπαθεί να αφήσει πίσω της όλη αυτή την ιστορία. Τα πράγματα δείχνουν ακόμα πιο αισιόδοξα από τη στιγμή που απολύεται ο Μάριος, ενώ οι Αντιγόνη με τον Γρηγόρη επισημοποιούν τη σχέση τους. Συζητήσαμε και αποφασίσαμε να το πουλήσουμε το ταξί. Άλλωστε, είδαμε ότι περισσότερο ήταν η ζημιά του παρά το κέρδος του. Και τώρα, αν θέλουμε να έχουμε πράγματα που να μας θυμίζουν τον μπαμπά, υπάρχουν πολύ σημαντικότερα. Με τα πρώτα μας λεφτά πήραμε καινούργιο αυτοκίνητο. Και όσα απέμειναν, θα ανοίξουμε μια δική μας επιχείρηση με ανταλλακτικά. Δεν μπορώ να συγχωρήσω ακόμα τον Περικλή. Αλλά ίσως κάποια στιγμή τα καταφέρω. Σημασία πάντως έχει ότι με τα παιδιά μου είμαστε όλοι καλά και κοιτάμε να προχωρήσουμε τη ζωή μας μπροστά. Την Αντιγόνη μου έχω πάνω από 2,5 χρόνια να την δω ενθουσιασμένη με κάτι. Και αυτό για μένα είναι το πιο σημαντικό. Ευτυχώς έχω και το Μάριο τώρα κοντά μου. Αποφασίσατε τελικά ποιο μαγαζί θα νοικιάσετε? Μάλλον το πιο κοντινό, εγώ έτσι λέω. Ο Περικλής περιμένει να του αναγγελθεί ποινή και η οικογένεια Γιωτάκου για πρώτη φορά δείχνει έτοιμη να αφήσει πίσω της τη βαριά της απώλεια και να συνεχίσει τη ζωή της επενδύοντας με αισιοδοξία στο μέλλον.